Λοιπόν, στον αγαπητό μας κύριο Κώστα θα κάνουμε μια βιοψία σε μια ύποπτη βλάβη που έχει βγει εδώ και περίπου ένα τρίμηνο, τετράμηνο στο μέτωπο. Πρόκειται για μια βλάβη η οποία δημιουργήθηκε μετά την αφαίρεση ενός καρκίνου, βασικοκυταρικού καρκινώματος στο μέτωπο με βιοψία. Έγινε κάπου αλλού. Εμείς είδαμε τον κύριο εδώ και μια εβδομάδα περίπου, κλείσαμε το ραντεβού να κάνουμε μια βιοψία με ένα παντσάκι. Το παντσάκι είναι ένα κυκλικό μαχαιρίδιο, το οποίο ουσιαστικά τρυπάμε στο σημείο που βάλαμε αναισθησία για να πάρουμε βιοψία και να δούμε αν αυτή η καινούργια βλαβούλα, η οποία είναι εντελώς άτυπη και είναι στο τέλος της τομής, αν είναι υποτροπή από προηγούμενη αφαίρεση, υπολοιπόμενη αφαίρεση. Λοιπόν, έχουμε κάνει τοπική αναισθησία, οπότε δεν θα πονέσει ο κύριος Κώστας. Ολοκληρώσαμε την λήψη της βιοψίας στον κύριο Κώστα. Θα στείλουμε το δειγματάκι σε 10 μέρες με 2 εβδομάδες το πολύ. Θα έχουμε το αποτέλεσμα, οπότε θα προχωρήσουμε αναλόγως με αυτό που θα δούμε στην συνέχεια της λύσης του θέματός μας.